Αν θα μπορούσα να πουλήσω κάποιο project μέσω Odesk. Έχω φτιάξει shop σε Prime Faces και αναρωτιόμουν αν θα μπορούσα να κερδίσω κάτι πέραν των γνώσεων κατασκευής του. Κώστα, μου λέγες ότι σου πετιόντουσαν στο Facebook αγγελίες για το πώς να Ναι, πουλήσει software. ναι, ναι. Κοίτα, καλύτερα να κινηθείς σε κάποια υπηρεσία όπου μπορείς να πουλήσεις κώδικα. Τώρα μου έρχεται ένα στο μυαλό βασικά αυτή τη στιγμή, το beanpress.com. Λοιπόν, δεν ξέρω στο chat, αν το βλέπετε στο chat. Είναι, ναι, beanpress.com. Βέβαια αυτό δεν είναι για ολοκληρωμένα project όπως λέει εδώ ο Γιώργος για e-shop και τα λοιπά. Είναι πιο πολύ για plugins και για βιβλιοθήκες. Ας πούμε, φτιάχνω ένα gallery με το jQuery, για παράδειγμα, το οποίο μπορώ να κουμπώσω σε ένα PHP website. Μπαίνω και το πουλάω. Και αυτοί μου παρέχουν... αυτοί εδώ οι τύποι, όπως βλέπεις, έχουν πολλές τεχνολογίες βασικά, web κυρίως, αλλά και mobile και desktop, όπου Μμμ. μπορείς να τους στείλεις ένα project που έχει κάνει και αυτοί σου κάνουν το landing page ουσιαστικά, δηλαδή τη σελίδα που Μμμ. μπορεί ο άλλος να μπει να δει χαρακτηριστικά, ποια έκδοση έχεις, support κτλ. Και είτε μπορείς να το βάλεις δωρεάν, είτε μπορείς να το χρεώσεις κανονικά. Ξέρεις, και έχουν ολόκληρη την πλατφόρμα, δηλαδή αυτοί ουσιαστικά, αν θυμάμαι καλά που έλεγες τα κομμάτια μιας επιχείρησης ότι είναι το marketing κομμάτι, το sales, το development κτλ. Αυτοί Μμμ. σου παρέχουν τα πάντα εκτός από το development. Δηλαδή, Δεν το λεφτά στην τεστάρουν αυτό τράπεζα. που Είναι, ας φτιάχνεις. το πούμε έτσι. Κοίτα να δεις, στην ερώτηση του Γιώργου. Μέσω Odesk, από ό,τι ξέρω, δεν μπορείς να πουλήσεις project, να πεις ότι έχω Όχι, δεν αυτό και το μπορείς, πουλάω. αλλά το point είναι ότι θα δυσκολευτείς λιγάκι, εκτός και αν εξ αρχής έχεις συνεννοηθεί με τον... αν εξ αρχής έχεις στο μυαλό σου ότι θα πουλήσω το software το οποίο έκανα. Ναι. Δηλαδή, οι τυπάδες στο Odesk ζητάνε τα ίδια και τα ίδια πράγματα. Εντάξει. Καλύτερα να το έχεις σαν γνώση αυτό το πράγμα και να το εφαρμόσεις σε project. Αυτό το οποίο θέλω να πω είναι ότι έχει τύχει σε μένα, έρχεται πελάτης και μου λέει θέλω αυτό και αυτό. Και του λέω ok, αλλά θα το κάνουμε release ως open source κώδικα. Αυτή είναι μια Ναι. επιλογή, το οποίο εγώ το κάνω για marketing. Επίσης μπορείς να πεις στον άλλο στο desk, ok, θα σου δώσω καλύτερο rate, λιγότερα λεφτά, αλλά τα πνευματικά δικαιώματα του κώδικα παραμένουν δικά μου. Μμ. Εντάξει. Και όταν πλέον έχεις αυτή την οτροπία, έχεις τον άλλο να σε πληρώνει να κάνει το development και μετά μπορείς να βγάζεις λεφτά πουλώντας το. Αν είναι κάτι το οποίο πιστεύεις ότι χρειάζεται σε πολλούς ανθρώπους για μικρά πράγματα. Τώρα, επειδή έχεις κάνει αυτό το e-shop σε Prime Faces, ε, αυτό είναι σχετικά μεγάλο πράγμα, εντάξει. Και αυτό που χρειάζεσαι είναι κανονικό marketing, το οποίο είναι μεγάλη ιστορία. Δηλαδή, προφανώς πιστεύω ότι κάνεις ήδη AdWords για το σύστημά σου, έτσι. Θα πρέπει να... Είναι μεγάλη ιστορία, δεν είναι αναλυθεί αυτό το πράγμα. Θα πρέπει να κάνεις ένα ολόκληρο funnel με το οποίο θα βρίσκεις ανθρώπους οι οποίοι ενδιαφέρονται, γενικά ψάχνουν για πράγματα στο οποίο το σύστημά σου αποτελεί λύση. Μετά θα πρέπει να το κάνεις refine από αυτούς τους ανθρώπους ποιοι είναι που πραγματικά ψηλοκαίγονται, και μετά να πας ακόμα πιο συγκεκριμένα να κάνεις το negotiation με τους ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά καίγονται και είναι έτοιμοι τώρα να αγοράσουν, και να κλείσεις την συμφωνία με αυτούς. Αυτή είναι πάνω κάτω η διαδικασία.